Θα τα βολέψετε και να μας βάζετε το μην ανησυχείς, όλα θα γίνουν άφθορα. Λοιπόν, καταρχήν σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήρθατε σήμερα εδώ πέρα. Όλους σας. Ευχαριστούμε που ήρθατε για την πρώτη φορά, νομίζω, σε αυτό το κτίριο γίνεται πίτα πρωτοχρονιάτικη. Και θα θέλαμε να σας βλέπαμε πιο συχνά βέβαια, όχι μόνο σε πίτες και σε τέτοιες γιορτινές μέρες. Σας εύχομαι καλή χρονιά, σας εύχομαι υγεία, σας εύχομαι να αγαπάτε τον εθνικό, σας παρακαλούμε να βοηθήσετε όσο μπορείτε τον εθνικό, γιατί είμαστε μόνοι μας, είμαστε λίγοι σχετικά με άλλους συλλόγους και με λίγα λόγια σας εύχομαι καλή χρονιά και υγεία. Ευχαριστούμε τον Γιώργο τον Σάντρα για την πίτα. Γιώργο, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Είναι και πάρα πολύ ωραία. Πρέπει να προσέχουμε πάνω κάνα κιλό. Θέλω ο κύριος Αποστόλου να σας πει και αυτό και κουβέντες. Εγώ να ευχαριστήσω για την παρουσία σας. Αυτό που θέλω να τονίσω ότι εδώ βρίσκεται σε ένα στέκησε τουλάχιστον σε ένα κρίσιμο σταυροδρόμι και χρειαζόμαστε συμπαράσταση όλων. Ειλικρινά πριν ένα χρόνο αναλάβαμε ένα βαρύ φορτίο και θέλουμε τη βοήθειά σας για να το φέρουμε στις πέρα. Διαφορετικά τα βλέπω πολύ δύσκολα. Δεν κινδυνολογώ, αλλά έτσι είναι η πραγματικότητα. Έχουμε πέσει και στη συγκυρία της οικονομικής κρίσης, αλλά το καταλαβαίνουμε αυτό, προσπαθούμε όσο το δυνατόν, ειλικρινά, πιστέψτε μας, θέλουμε τη συμπαράστασή σας. Ευχαριστώ και εύχομαι καλή χρονιά σε όλους. Λοιπόν, και πάλι καλή χρονιά, να είστε καλά.